να έχω το λόγο για αυτή τη στοχοποίηση. Είναι εικόνα ξεφτύλας. Μόνο... Τι πράγματα είναι αυτά? Κανένα σεβασμό σε καμία διαδικασία. Μακάρι το πρωί να σε βρουν κρύο και σκατά στον τάφο σου απάνω. Αυτό το αποδίδετε εσείς σε μένα, γιατί θα σας μηνύσω, κύριε Λαζαρίδη. Καλά, εντάξει. Στην εξέταση του κυρίου Σκέρτσου, η συνέχεια χθες με την κυρία Κωνσταντοπούλου και τον κύριο Λαζαρίδη, η εξέταση του Φραπέ έκανε το μουστάκι του έτσι, δικαίωμα, και τον παρακολουθούσαν και συμμετείχαν σε ένα άθλιο σοου οι βουλευτές εξεταστικής. Μας είπατε να μοιράσετε το κατάλογο για τους μάρτυρες. Τι συζητάμε? Άρα λοιπόν, τι συζητάμε τώρα και όχι όταν το είπατε χθες ότι θα είναι στο τέλος της ημέρας? Αλλάζετε συνέχεια και τον χρόνο και η ατζέντα είναι ασαφής. Καλώς. Φαίνεται ότι εσάς δεν σας πιάνουμε πουθενά. Ο ελληνικός λαός, οι αγρότες, περιμένουν απαντήσεις. Μπράβο κύριε Στραβελάκη, μπράβο. Σας παίρνει όλους η μπάλα. Και τη Νέα Δημοκρατία και το Πασόκ και τον ΣΥΡΙΖΑ και την Πλεύση Ελευθερίας και όλους. Η εξεταστική δεν είναι μόνο αυτό που περιγράψατε. Η εξεταστική είναι και το πεδίο στο οποίο αποκαλύφθηκαν με αλλεπάλληλες και σε αλλεπάλληλες συνεδριάσεις οι τραγικές ευθύνες της κυβέρνησης Μητσοτάκη στην οικοδόμηση αυτής της εγκληματικής οργάνωσης. Εγώ δεν έχω πάρει απαντήσεις πάντως, κύριε Αποστολάκη. Εγώ έχω πάρει απαντήσεις. Να σας πω πάντως κάτι. Και Αν επειδή ρωτήσετε έξω τον κόσμο, κυρία Αποστολάκη, θα σας πει ότι μέχρι στιγμής έχει μάθει ότι ο γιος του Φραπέ έχει Πόρσε, ότι η κυρία Σιμερτζίδου δεν ξέρει πόσα χρήματα υπάρχουν στο λογαριασμό της, ότι έμαθε τι θα πει επικαλούμε το δικαίωμα της σιωπής. Μάλιστα. Αυτά έχει μάθει μέχρι στιγμής. Είναι ασήμαντα κατά την κρίση σας? Ποια? Αυτά στα οποία αναφέρεστε. Πάντως σχέση με την δικογραφία δεν έχουν. Έχουν απόλυτη σχέση. Έχουν άμεση σχέση με τη δικογραφία. Ο κύριος Ξυλούρης είχε ΚΙΔ. Η κυρία Σεμερτζίδου ήταν υποψήφια της Νέας Δημοκρατίας. Ο πρώην σύντροφός της, επίσης τέλεχος της Νέας Δημοκρατίας. Τα πολιτικά πρόσωπα που έχουν το αξίωμα του Υπουργού αμνηστεύθηκαν και προστατεύθηκαν με απόφαση του κυρίου Μητσοτάκη. Η ευθύνη, η πολιτική αυτών δεν μπορεί να διερευνηθεί. Το απέκλεισε ο Πρωθυπουργός. Εμείς ζητήσαμε να έρθουν δύο κρίσιμοι γενικοί γραμματείς του ΟΠΚΠ, οι κύριοι Μπαγινέτας και Παπαγιαννίδης, και τους προστάτευσαν. Εξετάσατε χθες τον κύριο Μπρατάκο και τον κύριο Παπασταύρου. Περιμέναμε να δούμε, εγώ περίμενα τι έχει γίνει με αυτά τα μπλοκαρισμένα αφημί που ο κύριος Σιμανδράκος έχει καταγγείλει περίπου ότι τον κλώτσαν από τη θέση του για να βάλουν τον κύριο Παπασίδη και με τον κύριο Αβγενάκη να ξεκοκκινήσουν τα αφημί του Φραπέ. Εγώ δεν πήρα καμία απάντηση από όλα αυτά χθες. Δεν έχω πάρει καμία απάντηση τι έχει γίνει με τον κύριο Βάρα και τον κύριο Βορίδη. Αν περιμένατε να πάρετε απάντηση για τις πολιτικές ευθύνες του κύριου Βορίδη από τον κύριο Σκέρτσο και τον κύριο Μπρατάκο, μάλλον δεν έχετε αντιληφθεί τι συμβαίνει σε ό,τι αφορά τις μεθοδεύσεις της κυβέρνησης. Εσείς επιμένατε να κληθούν για να Επιμέναμε πάρετε απαντήσεις. να κληθούν για να αποκαλυφθεί πρώτον η γνώση του Πρωθυπουργού, ο οποίος ισχυρίζεται ότι δεν ήξερε τίποτα και έπεσε από τα σύννεφα. Δεύτερον, για να αποκαλυφθούν ζητήματα, το ζήτημα της διαρροής του περιεχομένου των επισυνδέσεων της δικογραφίας και της γνώσης του κυρίου Μπουκόρου. Μα και μόνο το ότι έρχονται όλοι αυτοί και παρελάβουν και λένε δεν ήξερα, δεν είδα, δεν άκουσα, κάτι σημαίνει για την αξιοπιστία της κυβέρνησης και για τη συμμετοχή της στη μεθόδευση της συγκάλυψης. Και αποτυπώνεται με έναν ηχηρό τρόπο σε όλες τις δημοσκοπήσεις που καταλογίζουν πάνω από 74% συγκάλυψη στην κυβέρνηση, όπως ακριβώς και για τα τέμπη. Αυτά μπορεί να κάνει μια εξεταστική επιτροπή. Στην εξεταστική επιτροπή αποδεικνύεται ότι αυτά τα κυκλώματα τα γαλάζια δεν έδρασαν κρυφά. Έδρασαν γιατί προφανώς ευνοήθηκαν ή ωφελήθηκαν από εγκυκλίους του ΟΠΚΠ, από υπουργικές αποφάσεις. Διαπιστώσαμε και είδε όλη η κοινωνία την αμνησία υπουργών δίπλα από το Μέγαρο Μαξίμου, ότι ξαφνικά δεν θυμούνται κάτι. Αντιπρόεδροι δήλωναν αναρμόδιοι και βγαίνουν χρήσιμα συμπεράσματα αφενός. Αφετέρου θα συμφωνήσω, γι' αυτό και είπα και τον μπράβο, ότι τέτοιου είδους κόντρες στην εξεταστική ωφελούν μόνο αυτούς οι οποίοι συμμετέχουν στις κόντρες. Αυτό το οποίο εισπράττω εγώ, ξέρετε ποιο είναι? Ένα προσωπικό σοου της κυρίας Κωνσταντοπούλου. Καλά Χριστούγεννα. Την έχετε εσείς, κύριε Τσιόδρα. Λοιπόν, εγώ βλέπω ότι υπάρχει και ένα προεδρείο, το οποίο δεν το βλέπω, εν πάση περιπτώσει, να επεμβαίνει και πάρα πολύ. Ρωτάω εδώ και 2 μέρες καθόλου.
Ο κύριος Νικολακόπουλος, ένα 10 λεπτά για τον ΟΠΕΚΕΠΕ θα μιλήσουμε. Και συνέχιζαν. Η κυρία Κωνσταντοπούλου, δεν επενεύει καθόλου το Προεδρείο. Λοιπόν, εγώ δεν μπορώ να πω. Μήπως σας βολεύει, θέλω να πω. Μήπως να παρελάβουν οι υπουργοί να μην δίνουν καμία απάντηση και εμείς να δίνουμε αυτό το σοου. Ακούω και αυτό. Με συγχωρείτε, οι υπουργοί έχουν δεχθεί απίστευτες επιθέσεις. Δηλαδή, χθες είχαμε για τις γυναίκες τους και για τον κύριο Σκέτσο και για τον κύριο Το καταδίκασα και συμφωνώ για τον κύριο Σκέτσο. Σας συμφέρει όλη αυτή η ιστορία για να μην απαντούν οι υπουργοί επί της ουσίας. Αυτό το θέαμα υποβαθμίζει το ίδιο το Κοινοβούλιο και τη δουλειά της Εξεταστικής. Και νομίζω ότι αυτό η οποία θεωρεί ότι ωφελείται και οι δημοσκοπήσεις δείχνουν ότι ωφελείται είναι η κυρία Κωνσταντοπούλου. Η οποία μετά από τα τέμπη κάνει σοου τώρα με την ιστορία της Εξεταστικής Επιτροπής. Το είπατε ξεκάθαρα, κύριε Στραβελάκη, δεν θα διαφωνήσω καθόλου μαζί σας. Δεν νομίζω ότι στενοχωριέται καθόλου η κυβερνητική πλειοψηφία. Δεν νομίζω ότι στενοχωριέται καθόλου η κυβερνητική πλειοψηφία όταν οι διαδικασίες στην Εξεταστική Επιτροπή ξεφεύγουν. Νομίζω ότι το απολαμβάνει και θεωρεί ότι βγαίνει κερδισμένη από αυτό. Ποιο είναι το πρόβλημα, του ΟΠΕΚΕΠΕ? Ωραία, ευχαριστούμε πολύ την κυρία Κωνσταντοπούλου, η οποία μιλάει ήδη 46 λεπτά. Δεν της έχει αφαιρεθεί ο λόγος, έχει μιλήσει περισσότερο από όλους. Δεν νομίζω ότι ο κύριος Σκέψος και ο κύριος Βραντάκος το απείλησαν. Καλύτερες στιγμές στο Κοινοβούλιο. Κύριε Πρόεδρε, θα είμαι πολύ σύντομος. Καταρχάς, απορρίπτεται η κλήση του Πρωθυπουργού και η κατά αντιπαράσταση εξέταση. Επειδή ο κύριος Κόκαλης ζήτησε την αιτιολόγηση, τον παραπέμπω στα πρακτικά της προηγούμενης συζήτησης που κάναμε